Έβγαλε μία ανακοίνωση η Coca-Cola 3Ε. Να πούμε ότι ναι. Οι φερόμενοι ως κατηγορούμενοι είναι μέλη μιας πολύ γνωστής οικογενείας, η οποία έχει σχέση με την 3Ε. Η ίδια η 3Ε λέει ότι δεν έχουν καμία σχέση η ίδια η εταιρεία και η μέτοχή της με τα όσα έχουν βγει στο φως της δημοσιότητας. Έτσι ακριβώς όπως το είπες είναι. Μάλιστα θα διαβάσω μόνο την ακριβώς ανακοίνωση. Τι λέει η ανακοίνωση της Coca-Cola. Λέει, σχετικά με πρόσφατες αναφορές σε μέσα κοινωνικής δικτύωσης και τα αντίστοιχα δημοσιεύματα, θέλουμε να διευκρινίσουμε ότι δεν υπάρχει καμία απολύτως ιδιοκτησιακή, μετοχική ή διοικητική σχέση της εταιρείας μας με τα πρόσωπα που φέρονται να έχουν αναμεμειχθεί στην υπόθεση. Όλοι εμείς στην Coca-Cola 3Ε καταδικάζουμε απερίφραστα κάθε μορφής βίας. Με αυτή την ανακοίνωση αποσαφηνίζουν τουλάχιστον από την πλευρά τους ότι αφενός δεν γνωρίζουν το παραμικρό, αφετέρου δε ότι κανένα από τα πρόσωπα της οικογένειας 3Ε έχει ουδεμία σχέση με την συγκεκριμένη ομάδα. Στο μετοχικό ομάδα. Πώς το λένε? Σχήμα. Στο μετοχικό σχήμα. Ναι. Για παράδειγμα, εάν εγώ είμαι ιδιοκτήτης Coca-Cola και ο Τζίφας είναι γιος μου, ο Τζίφας δεν τον έχω μέσα στην εταιρεία, εγώ είμαι. Ναι. Αυτό λέει με λίγα λόγια. Λέει. Δεν λέει αν είναι γόνοι ή αν είναι παιδιά ανθρώπων οι οποίοι βρίσκονται στο τιμόνι της Coca-Cola. Νομίζω ότι όχι, προσπαθούν λέμε, να παρακαλώ. Τα συμπεριλάβουν. Όχι, κύριε Τζίφα, παρακαλώ, να είστε προσεκτικός. Σε παρακαλώ. Ναι, ναι. Εδώ θα λέμε σε αλήθειες. Ναι, ναι. Εδώ ξανά θα λέμε στον κόσμο. Σε παρακαλώ πολύ. Σ' ακούω. Είπαμε. Είναι γόνοι. Ναι. Απλά τα πράγματα. Το εγώ δεν σημαίνει ότι είναι. Ναι, το έχω και τη εταιρεία. Έτσι ακριβώς. Απλά τα πράγματα. Μην κοροϊδευόμαστε.